What do you want? I'm looking for Hammond. What for? Business. He prays at the chapel on the hill this time of day. If it's slaves you're looking to buy, he'll have to wait till he's done. He's praying? Wouldn't have thought him a God-fearing man from what I've heard about him. Yet it's not something that would surprise any man who knows him. Another snoop. You know the drill. Το μοναδικό φυτό που βρήκα. Πάλι η εκκλησία έχει πάρει το καλύτερο οικόπεδο. Ου. Δεν ξέρω αν αξίζει να κατέβω για να το σκοτώσω. Gods of the sea, I've never begrudged you new gifts. Grant me another victory, so I can make you another offering of me loot. Don't mind me. Fuck, what now? Heard you were in Carradine's band. Fucking say what you want. Come on, spit it out, you arse-licking bastard. Τι ακριβώς. Α, ναι, ψάχναμε αυτόν τον Carradine, όντως, μάλλον. I'm looking for Yad Carradine. And just who the hell are you? A friend of a friend. I'm looking for Carradine. Thought maybe we could make some sort of deal. What? Our business robbing some Novigrad pricks the wrong way? Plowing guilds. Come on, what are you waiting for? Kill the fucker! Να μην το συζητήσουμε λίγο ακόμα. Λοιπόν, βλέπω... μεγάλα τσεκούρια. Έτσι, μπράβο, ελάτε και οι τρεις. Και μία σπίδα, ε. Όχι, δεν είμαι. Ε, τι κάνεις, το ξέχει. Αλήτη. Κουέν, κουέν. Ε. Ωραία. Μάλλον ωραία δηλαδή. Following the thread. Search Hammond's body. Οκ. Okay. Α, κάρτα Necker. Και αγόρασα μία. Δεν πειράζει. Letter written on elegant stationery. Treat this letter as our final farewell, Carradine. Γι' αυτό είχε νευράκια και μου επιτέθηκε μόλις του είπα για τον Carradine. Ωραία, άρα δεν έχει κάτι άλλο. Meet Lambert at the Nowhere Inn. Οκ, okay, κοντά είναι αυτό. The price of honor. Α, εκεί κάτω μπορείς να πάμε. Παιδιά, τι έχουμε εδώ πέρα, πτώματα, όχι πτώματα, ναι πτώματα. Oh. Κάτσε κάτω. Λάθος, αχ, δεν το ξέρω τι βαράς όταν είσαι και κάτω. Σε πρόλαβα. Παιδιά, από ό,τι βλέπουμε, μάλλον δεν θα γίνει γάμος. Έτσι φαίνεται. Blue and bloated. Didn't seem to bother the sirens, though. Must have nabbed her body soon after she drowned. Kira's lamp ought to prove really handy here. Oh, all right.
Για να δούμε λοιπόν τι έγινε. Merciful Frey, forgive your sons. Meant to escort our brother's betrothed to her wedding, a storm beset us and bested us. All is lost. Agdalai's dead. Her dowry drowned. Tis a taint on the clan's honor. Forgive us, O Freya most noble. Stop, Miguel. Freyr can't wash our shame away. Only blood can. Let's do it as it must be done. There, neath the tree. We'll pray, and then end it. Aye, you're right. Be better that way. Ποιο δέντρο, παιδιά? Footprints. Wonder where they lead. Η λάμπα χρειάζεται κι άλλο, δεν νομίζω. Ας βάλουμε πάλι το τόξο στη θέση του, το κουέν επάνω, για να δούμε. Footprints, wonder... Ναι, σε ποιο δέντρο ρε συλλεγάν. Εδώ πέρα πάνω. Πόσο πιο μακριά πήγατε ρε παιδιά? Α, να εδώ πέρα, αυτό μάλλον το δεν τρενούμε. Letter from Agda's father to Timon, chest key. Από ό,τι φαίνεται και ο πατέρας της ήταν πολύ χαρούμενος και αυτή ήταν τα δύο τα αδέρφια του γαμπρού και τους είχε δώσει και μάλλον και κάτι για να Skellige honor chose to die instead of living with the knowledge they'd let down their brother. Tell the young man what happened to his betrothed and his brothers. Δεν θα χαρεί καθόλου. Μα καθόλου όμως. Τι είναι αυτό εδώ? Freya's symbol, scrawled in blood. Brothers entrusted themselves to the goddess before they died. Κρίμα. Άραγε, θα έχει τίποτα με τη λάμπα πάλι. Φαίνεται να έχει κάτι. Όχι. Είπα μήπως, γιατί έχει ενδιαφέρον όταν έγινε αυτό. Οπότε μπαίνουμε μέσα εδώ πέρα. Φαίνεται λίγο ominous. Είναι λίγο σκοτεινά πάντως. Και έχει κάτι κόκκινο. Και σαν να ακούω... πώς θα λένε... Εντρέγκας. What the hell? Είναι πάρα πολύ σκοτεινά, δεν βλέπω τίποτα. Για αρχή αναρωτιέμαι τι είναι αυτά τα δύο. Ναι, αυτό γιατί γυαλίζει. Αχα, αλφα use λέει. What the hell, τι είναι τούτο? Από εδώ είναι που μπήκα, δεν φαίνεται να έχει κάτι άλλο πιο πέρα. Σωστά.
Ναι, δεν έχει κάτι από αυτή τη μεριά. Οπότε έχουμε να πάμε σε αυτό το σημείο. Άλλος ένας lever εδώ. Οπ. Νάτα. Α, και ένα σκελετός. Είναι η ίδια πόρτα. Ώρα για save και αρχίζω να πειράζω τους λευγέδες. Ας ξεκινήσουμε με αυτόν. Ωραία, αυτό γύρισε. Αχα, και τώρα που έβγαλε αυτό σημαίνει ότι είναι σωστά. Άρα και από τα δύο αυτά... Εκείνο είναι σωστά, αυτό δεν είναι, οπότε μάλλον αυτό είναι ο λευγές του. Δεν είσαι καλά έτσι. Ούτε έτσι, μάλλον πρέπει να κοιτάζει και τον άλλο. Ωραία, τώρα είσαι καλά. Και το τελευταίο ήταν εδώ. Και άνοιξε και η πόρτα. Η οποία μάλλον γύρω γύρω πηγαίνει. Όχι. Κάτι είναι. Έχει μία τρύπα εκεί. Αυτή ήταν η άλλη πόρτα, ναι, με το άγαλμα που ήρθα, ωραία. Πάπα. Δεν φαίνεται να κουνιέται ο τείχος, μόνο αυτό δηλαδή έχει εδώ. Ένα τσέστ έχει. Wow. Λόθεν. Φτιάξει μονστρόζους. Δηλαδή είχε ένα σπαθί. Είναι όμορφο σαν σπαθί, αλλά... τα στατιστικά που έχει το δικαιολογούσαν μόνο άμα θα είχα έρθει όταν ήμουν level 13, ας πούμε. Ναι, έχει καλό damage. Αλλά δεν έχει κάτι έτσι άλλο ιδιαίτερο. Έχει με ένα fire damage τέλεγε, αλλά ναι, όχι κάτι για αυτό που μου ενδιαφέρει. Τα στατιστικά που έχουν τα σπαθιά μου τώρα δηλαδή μου φαίνονται πιο καλά. Να διαλέξουμε τα πράγματά μας. Από εδώ είχα περάσει, είχα λουτάρει το μέρος. Αλλά δεν ήξερα ότι ήταν τόσο κοντά το scavenger hunt που ήθελα. Απλά δεν βλέπω το δρόμο τον οποίο μου δείχνει στο minimap. Ναι, οκ. Okay. Έχει και ένα... Τώρα πρέπει να πω πιο κάτω. Και ένα θαυμαστικό έχει εκεί πάνω. Λογικά ίσως έχει κάποια είσοδο ή κάτι. Hello. It's not too late. So? Apologize. No one else dares face me. What you can spare me is your lips, Sven. Enough of this talk. There's old Skellige who can defeat me. Wench is mad. Shouldn't have killed him. Sven, can you hear me? I hear you. It's just... lost me tooth. Τι παίζει? Μπουνίδια ή σπαθίδια? Oi, oi. I've not seen you here before. What do they call you? Geralt of Rivia. I'm Jutta Undimmon. No man's been found who could best me in combat. Will you fight me?
Will you fight me? You? I've defeated Pharaoh's most famous warriors. Men so worthy of respect I don't dare mention their names. And who is Geralt of Rivia? Someone you haven't defeated. Maybe you're not worthy of my time. You performed any great feats? 'Cause I don't believe I've heard. What kind of feats you have in mind? If I'm to fight a witcher, I could use a fitting sword. At the sea's bottom, not far from the shore, lies the wreck of Horned Hoskell's longship. And amidst the wreck lies Hoskell's sword, which legend claims cannot be chipped. Bring it to me, and I'll fight you. Good. I'll give it a shot. See you soon. I truly wonder if you will. Farewell. You're a witcher, right? Iron Maiden. Για ποιο λόγο πρέπει να πάω εκεί πέρα? Είναι από την άλλη μεριά του νησιού. Συνεχίζω να ψάχνω εδώ πέρα την είσοδο για το Scavenger Hunt, το οποίο πού στο καλό είναι. Να πάω από εδώ. So what is greetings, white one. Gladly fight you, but some other time. Out of my sight. Feeling any better? Ναι, είπα μήπως έχει να μας πει κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, πάμε από εδώ. Έλα, σταμάτα, μπράβο. Hop, να το... Πρέπει να έχει κάποιον κυνηγό. Ωραία, λοιπόν, σώζουμε. Ρε εσύ. Έχει ένα, έχει και άλλο ένα εδώ. Γιατί δεν μου το δείχνει να το ανοίξω. Περίεργο. Λοιπόν, πάμε πρώτα σε αυτό. Δεν φαίνεται να έχει μέσα κανένα κάπνο που να ανατινάζεται, οπότε είμαστε εδώ πέρα καλά. Ω, Demericium Ore. Ωραία. Silver Ore, εντάξει. Ποιος τα έχει βάλει αυτά εδώ μέσα. Δηλαδή, άλλο μέρος δεν είχε. Πάει προς τα κάτω. Κουέν, σίγουρα. Α, το δεύτερο ήταν. Οκ, και γιατί το είχε για level 34 αυτό. Νομίζω δεν το έχουν κοιτάξει καλά. Συγχαρητήρια. Γεια σου, σκύλε. Ωραία, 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 ωραία. Και είμαστε... στο πλάι. Ναι. Γεια. Περιμένεις να παντρευτείς, ε. Λοιπόν, να μην περιμένεις. Got some bad news.
Sadly, Agda's dead. So are your brothers. What? How? What are you saying? A storm destroyed their boat. Agda was killed. Your brothers felt they'd let you down, couldn't live with the shame. They chose death. Found this letter. Might help you come to terms. A letter? That's all that's left of them. Sorry, didn't find anything else. I've nothing left in this life. Sorry.